Οι εργαζόμενοι για τα λαϊκά στρώματα, γυναίκες και άντρες, νέοι και νέες, βιώνουν την άγρια βία του βάρβαρου συστήματος, την εργοδοτική και κρατική τρομοκρατία, την καταστολή. Μαζί έχουν τη δύναμη να αποκρούσουν κάθε μορφής βίας, να διεκδικήσουν όσα τους ανήκουν. Το ΚΚΕ καλεί τους εργαζόμενους γυναίκες και άντρες, τους νέους και τις νέες, συνολικά τις εργατικές λαϊκές οικογένειες, να κάνουν δική τους υπόθεση, την υπεράσπιση της υγείας, της ζωής και των δικαιωμάτων τους. Να σταθούν απέναντι στις συνθήκες της βαρβαρότητας και των ελάχιστων δικαιωμάτων, της ελάχιστης ικανοποίησης των αναγκών που παρέχει η εξουσία του κεφαλαίου. Η ταξική διαχείριση της πανδημίας, η προτεραιότητα της καταστικής ανάπτυξης έναντι της υγείας, της ζωής και των δικαιωμάτων είναι χαρακτηριστικό της απανθρωπιάς του συστήματος. Καλούμε να οργανωθούν, κλείνοντας τα αυτιά τους σε όσους συκοφαντούν τις εργατικές λαϊκές οργανώσεις, να σταθούν απέναντι στην εργοδοσία και το κράτος, σε όλους τους μηχανισμούς που τρομοκρατούν, καταστέλνουν, σέρνουν αγωνιστές στα αστυνομικά τμήματα, επιβάλλουν πρόστιμα σε εκπροσώπους κομμάτων και φορέων, επιχειρούν να σπείρουν το φόβο για τη συμμετοχή τους στους αγώνες. Οι επιχειρηματικοί όμιλοι και οι κυβερνήσεις τους δεν θα πάψουν όσο έχουν τα κλειδιά της οικονομίας, όσο έχουν την εξουσία να διαμορφώνουν συνθήκες τέτοιες που να αυξάνουν τα κέρδη τους με την όλο και μεγαλύτερη μείωση των μισθών και των δικαιωμάτων των εργαζομένων και των λαϊκών στρωμάτων. Κανείς δεν μπορεί να συμβιβάζεται με τα λίγα, τα ελάχιστα. Δεν μπορεί να βάζει χαμηλά τον πήχη, γιατί θα απαιτούν να πηγαίνει όλο και πιο χαμηλά, να συμβάζονται κάθε φορά με ακόμα πιο λίγα. Η αντιπαράθεση του ΚΚΕ δεν έχει καμία σχέση με αυτή που είδαμε μεταξύ της κυβέρνησης, του ΣΥΡΙΖΑ και των άλλων κομμάτων που ερίζουν για το ποιος διαχειρίζεται καλύτερα τη φτώχεια και την εξαθλίωση. Για μας, τον αμύθιτο πλούτο τον δημιουργούν οι εργαζόμενοι, οι αυταπασχολούμενοι, τα λαϊκά στρώματα και διεκδικούμε μαζί τους τον πλούτο που παράγουν. Διεκδικούμε μαζί τους την ικανοποίηση των σύγχρονων αναγκών τους. Μόνο με την πρόταση του ΚΚΕ για άλλη μορφή οργάνωση οικονομίας, με την εξουσία της εργατικής τάξης, της μόνης που μπορεί να απαλλάξει το λαό από τη δικτατορία του κεφαλαίου, μπορεί μόνιμα και οριστικά να αντιμετωπιστούν τα μεγάλα προβλήματα της ανεργίας, της ανέχειας, της φτώχειας, της έλλειψης δομών ασφαλών σύγχρονων για τα παιδιά, τους ηλικιωμένους, της έλλειψης στέγης για όλους. Της ιδιωτικοποίησης της γης που είναι σήμερα πανάκριβο εμπόρευμα. Το νέο κοινωνικό-οικονομικό σύστημα θα εξαλείψει την εκμετάλλευση ανθρώπου από άνθρωπο. Οι τροπολογίες που καταθέσαμε απορρίπτουν από την κυβέρνηση, δηλαδή απορρίπτει την επιδότηση όλων των ανέργων και των αυτοαπασχολουμένων από τον ΟΑΕΔ. Απορρίπτει την πρόταση για το 13ο και 14ο μισθό, όπως και τη 13η και 14η σύνταξη που ήταν δικαίωμα μέχρι το 2012 που εσείς καταργήσατε. Απορρίπτει την πρόταση να λαμβάνουν οι εργαζόμενοι του ιδιωτικού τομέα το δώρο Χριστουγέννων με βάση το συλλογικό μισθό και όχι το επίδομα αναστολής ή της αποδοχής ή του προγράμματος συνεργασία. Στην τροπολογία μας έχουμε το παράδειγμα, για παράδειγμα, του Μάγειρα, που ενώ ο συλλογικός μισθός του είναι 863 ευρώ και έπρεπε να είναι το αντίστοιχο δώρο, δίνεται 534 ευρώ το επίδομα της αναστολής. Δηλαδή 330 ευρώ λιγότερα ως δώρο Χριστουγέννων. Έχουμε εκφράσει τις θέσεις μας για τα άρθρα του νομοσχεδίου και έχουμε πει ότι θα ψηφίσουμε τα άρθρα που έστω και σε κάτι ανακουφίζει. Για τις υπουργικές τροπολογίες, στην 581 του 50 με τα 9 άρθρα, αν υπήρχε δυνατότητα να ψηφίσουμε χωριστά, βλέπω τώρα ότι μάλλον χωριστά τα βάζετε, κύριε, τις τροπολογίες, θα ψηφίζαμε το άρθρο 9 που αυξάνει το ελάχιστο εισόδημα για τον μήνα Δεκέμβριο, γιατί δεν έχουμε δικαίωμα να στερήσουμε ούτε ένα ευρώ επιπλέον στην πλειοψηφία του κόσμου. Όμως για την τροπολογία συνολικά θα πάμε στο παρόν. Για την τροπολογία 8585 του 53 και την 587 του 55 δεν θα πάμε στο κατά. Εκτός από την τροπολογία μας με αριθμό 569 του 38 που αφορά τους συνταξιούχους του ΟΤΕ, που φαίνεται ότι που έγινε αποδεκτή, αλλά ως τροπολογία της Νέας Δημοκρατίας, εμάς βέβαια δεν μας πειράζει και το λέμε εδώ, αρκεί το πρόβλημα των εργαζομένων να λυθεί και ας κάνατε το κόλπο αυτό. Επίσης, θα ψηφίζαμε την τροπολογία που αφορά την παροχή προθεσμίας στους υποψήφιους
σε προκήρυξη του ΑΣΕΠ για εκπαιδευτικούς για την προσκόπηση του παραβόλου των 3 ευρώ. Έχουμε κάνει ως ΚΚΕ αρκετές παρεμβάσεις, όπως η τροπολογία στην αυριανή Ολομέλεια, και θεωρούμε ότι είναι άδικο για το παράβολο των 3 ευρώ να αποκλείονται οι εκπαιδευτικοί. Σε άλλες τροπολογίες εκφράζουμε τη σύμφωνη γνώμη μας. Θέλουμε έστω και τώρα να καλέσουμε την Υπουργό να απαλείψει από το άρθρο 24 για το επίδομα στεγαστικής συνδρομής ανασφάλισης των υπερηλίκων την αύξηση του ορίου ηλικίας από τα 65 στα 67. Δεν ξέρω αν μας παρακολουθεί η κυρία Υπουργός. Θέλουμε και έστω και τώρα να απαλείψει αυτή την προσθήκη που κάνει για τις προϋποθέσεις χορήγησης του επιδόματος στεγαστικής συνδρομής στο άρθρο 25, να αυξήσει τα συστηματικά κριτήρια, να απαλείψει από το άρθρο 17 την παράγραφο 2, το δεύτερο σημείο που το ανέφερα και στην πρωτολογία μου, που προβλέπει τη λήξη των συμβάσεων του επικουρικού προσωπικού των δομών που δεν θα είναι στους προσωρινούς πίνακες. Αφορά 100 εργαζόμενους με πάνω από 6 χρόνια υπηρεσίας. Ζητάμε να παραταθεί η σύμβασή τους, όπως και στους επικουρικούς της υγείας. Ζητάμε να αποσύρει το άρθρο 31. Βέβαια είναι εμβληματικό για εσάς. Ωστόσο όμως απευθυνόμαστε σε όλους τους εργαζόμενους ή τους καλούμε να συμμετέχουν στην αυριανή 24ωρη απεργία. Η μαζική συμμετοχή των εργαζομένων να στείλει μήνυμα και να διεκδικήσει μέτρα προστασίας της υγείας, της ζωής και των δικαιωμάτων. Να δημιουργήσει τους όρους για αποτελεσματική αντιμετώπιση του νέου Αρμαγεδόνα που ήδη έχει εξαγγείλει η κυβέρνηση στα πλαίσια του πορίσματος της Επιτροπής Πιθαρίδη, που περιέχει όλες τις αξιώσεις του μεγάλου κεφαλαίου για τις παραπέρα εργασιακές και ασφαλιστικές ανατροπές, για μεγαλύτερη στήριξη των σχεδιασμών, τελειώνω κύριε Πρόεδρε, που θα πληρώσει από τις άρκες του ο λαός. Να μην αποδεχθεί ο κατώτερος μισθός να αντικατασταθεί με το ελάχιστο εγγυημένο εισόδημα. Να μην αποδεχθεί τη δουλειά ήλιο με ήλιο και αυτή πολλές φορές εντελώς απλήρωτη ή με ένα πενιχρό μισθό. Να διεκδικήσει τη χρηματοδότηση της υγείας, της παιδείας, της ασφάλισης, της κοινωνικής πρόνοιας, να σταθεί απέναντι στο σχέδιο κρατικού προϋπολογισμού που θα οξύνει ακόμα παραπέρα την ήδη τραγική κατάσταση. Να ανατρέψει την ιδιωτικοποίηση της ασφάλισης. Θέλουμε τέλος να σημειώσουμε ότι καμιά απαγόρευση, καμιά παρέμβαση αστυνομίας και καμιά εισαγγελική πράξη δεν πρόκειται να βάλει στο γύψο τις διεκδικήσεις και τους αγώνες των εργαζομένων του λαού και της νεολαίας για τις σύγχρονες ανάγκες. Οι εργαζόμενοι, ο λαός, δεν είναι δυνατόν να παρακολουθεί την κυβέρνηση να αξιοποιεί την πανδημία, τις απαγορεύσεις και να συνεχίζει αδιάκοπα να συνθήκευε τη ζωή του και να πειθαρχεί στις απαγορεύσεις των συναθρήσεων. Ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε.